Πολλές φορές αναρωτιέται κάποιος, είναι δυνατόν να ταξιδέψω μέσα στην ιστορία? Είναι δυνατόν να γνωρίσω ανθρώπους που έζησαν σε άλλες εποχές, που περιπλανήθηκαν σε αυτόν τον τόπο? Η απάντηση σίγουρα δεν είναι εύκολη και ίσως να μην υπάρξει ποτέ. Το σίγουρο όμως είναι πως υπάρχει ένας τρόπος να ταξιδέψει κάποιος με το νου στην ιστορία, να γνωρίσει την κληρονομιά όσων υπήρξαν κάποτε και να βιώσει τον αγώνα τους για ζωή. Το όνομα αυτού, Σιδηρόδρομος. Ακολουθήστε μας σε ένα μαγικό ταξίδι από τα μάτια των φίλων του σιδηροδρόμου σε όλη την Ελλάδα. Μέσα στην ηρεμία της νύχτας, σε κάποιο έρημο σταθμό όπου τα δύο τρένα συναντιούνται για μια στιγμή, σε ένα μεταμεσονύχτιο ταξίδι προς το βορρά, στην αποβάθρα της Σαλονίκης τα ξημερώματα, με το γνωστό τραγούδι να μας καλημερίζει. Στα φρεσκοργωμένα χωράφια του ποιοτικού κάμπου, περιμένοντας το πρώτο τρένο να περάσει με τον ήλιο να φαίνεται από την πλευρά της Θήβας. Ταξίδι στο ανοιχτό παράθυρο, τρέχοντας στις πεδιάδες Κεντρικής Μακεδονίας, στην ομορφιά του απέραντου τοπίου και στην πρωινή άβρα. Ο σιδηρόδρομος κατάφερε να γίνει ένα με το μεγαλείο της ελληνικής γης, να γίνει μέρος της. Όπως η άμμος δένει με τη θάλασσα, έτσι και ο σιδηρόδρομος από όπου περνούσε. Ένα μέσο που ένωσε τη χώρα και έδωσε πνοή ανάπτυξης σε όποια πόλη έφτασε, ενώνοντας τον πολιτισμό μας, τα ήθη και έθιμά μας με τη νεότερη ιστορία μας. Αυτός είναι ο ελληνικός σιδηρόδρομος, μια ανάμειξη ανθρώπων, ιδεών, οραμάτων, τέχνης, κόπου και ιστορίας. Ένα ταξίδι μέσα από την κάμερα του παρατηρητή και μέσα από τα ακούραστα μάτια των Ελλήνων σιδηροδρομικών που προσφέρουν στον επιβάτη τη μαγεία του ταξιδιού μέσα στη μοναδικότητα του τόπου μας. Ανατολή στα βουνά του Μοριά. Η θάλασσα, αγριεμένη, χτυπάει τις νότιες ακτές της Πελοποννήσου. Στην ενδοχώρα της, σε μόλις 1 μέτρο γραμμής, κατάφερε να χωρέσει όλη η μαγεία της. Μια μαγεία που αποτελείται από βουνά, αμπελώνες, ελιές, μύθους και ιστορία. Το ταξίδι μας ξεκινάει από την μεσηνιακή πρωτεύουσα, την Καλαμάτα. Κάτω από τη σκιά του Ταϊγέτου, μία αμαξοστοιχεία ξεκινάει προς τα βόρεια. Η γραμμή, αργά αλλά σταθερά, οδηγεί το τρένο έξω από την πόλη, μέσα στους ελαιώνες της Μεσσηνίας. Μετά από 30 περίπου χιλιόμετρα ταξιδιού, το τρένο φτάνει στο Ζεβολατιό, ένα μικρό αλλά κομβικό χωριό στη Βόρεια Μεσσηνία. Με τους δύο μεγάλους σημαφόρους του, στη νότια άκρη και τη βόρεια, να έχουν παγώσει για πάντα το χρόνο, το Ζεβολατιό υποδέχεται το τρένο από την Καλαμάτα. Αυτό φτάνει αργά στο σταθμό και αφού σταματήσει, οι επιβάτες αρχίζουν να ανεβαίνουν. Άλλοι απλά για να μεταφερθούν, ενώ άλλοι για να ταξιδέψουν. Αφήνοντας το Ζεβολατιό, το τρένο ακολουθεί την ορεινή, εσωτερική γραμμή προς την Κόρινθο. Ανηφορίζοντας προς τα αρκαδικά βουνά, ο ταξιδιώτης αντικρίζει το μεγαλείο του κάμπου που διέσχισε. Αφού πλέον πήγε τα καλά στην Αρκαδία, η γραμμή διέρχεται το πρώτο μεγάλο φαράγγι, αυτό των Ισαρέικων, όπου και θα το ανεβάσουν στην κορυφή του βουνού και το χωριό των Χράνων. Μέσα στο φαράγγι το τρένο περνά μεγάλες γέφυρες, όπως αυτή του Σαφλά και την ιστορική της Κοκκινόλακας, που ανατινάχθηκε από τους Γερμανούς κατά την αποχώρησή τους το 1944. Μετά από αρκετά λεπτά ανάβασης μέσα από το μαγευτικό αυτό σιδηροδρομικό πέρασμα, το τρένο φτάνει στο μικρό γραφικό χωριό των Χράνων. Το τρένο περνάει από το χωριό, που για τους λίγους κατοίκους του είναι μια ξεχωριστή ώρα. Λίγα μέτρα από τις αυλές των σπιτιών, ο σειρμός διασχίζει το χωριό και φεύγει για την επόμενη χαρακτηριστική περιοχή, αυτή του οροπεδίου της Μεγαλόπολης. Ανηφορίζοντας ξανά προς το ανεμοδούρι τώρα, ο ταξιδιώτης αντικρίζει το μεγάλο οροπέδιο και στη μέση αυτού διακρίνει το σύννεφο ατμού από το εργοστάσιο της ΔΕΗ. Το μόνο που έμεινε ίδιο μετά την τεράστια καταστροφή του δάσους από τις φωτιές του 2007. Ωστόσο, η μαγεία της γης αυτής ακόμη συνεπέρνει το θεατή. Πίσω
Χαμηλά κάτω, στη μέση του οροπεδίου, η γραμμή φτάνει στο σταθμό της Μεγαλόπολης. Μέσα στα καταπράσινα λιβάδια και έξω από το οραστικό ιστό, ο σταθμός. Ένα κτίριο ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής, ξεχασμένο ωστόσο στη μοίρα του, όπως πολλά άλλα μνημεία της νεότερης βιομηχανικής ιστορίας μας. Πίσω στην κύρια γραμμή, το ταξίδι συνεχίζεται προς την Τρίπολη. Σειρά έχει το φαράκι του Ανεμοδουρίου, ψηλά πάνω από τη Μεγαλόπολη. Μέσα από το μαγευτικό πέρασμα, με τα δέντρα, το ποτάμι και τις ξεχωριστές λιθοδομές, το τρένο περνά άλλο ένα φυσικό εμπόδιο και μπαίνει στο οροπέδιο της Ασσέας. Αμέσως αρχίζει να ανεβαίνει ξανά για το καλογερικό. Σε αυτή την ανάβαση δεν θα μπορούσαν να λείπουν τα θαυμαστά τεχνικά έργα, όπως αυτό της γέφυρας του Μάναρη και της Μάκρης. Αφού το τρένο ανέβει στο ψηλότερο σημείο του δικτύου, σε ύψος 814 μέτρων, αρχίζει και πάλι να κατηφορίζει προς την Τρίπολη. Φτάνοντας στο ιστορικό και μεγάλο αστικό κέντρο της Πελοποννήσου, το τρένο θα ξεκουραστεί για λίγο κάτω από τη σκιά των καταπράσινων πλατάνων του σταθμού. Κάποτε ο σταθμός ήταν γεμάτος επιβάτες που ταξίδευαν προς την Αθήνα και προς την Καλαμάτα. Πλέον οι αυτοκινητόδρομοι και η ταχύτητα έκλεψαν τη μαγεία του ταξιδιού. Ελάχιστοι αυτοί που θέλουν να ταξιδέψουν πλέον. Οι περισσότεροι απλά θέλουν να μεταφερθούν. Μετά την Τρίπολη, το τρένο αρχίζει να κατηφορίζει πάλι. Η γραμμή αρχίζει να ελίσσεται στα στενά περάσματα. Μια διαδρομή συναρπαστική και θεαματική, με μερικές από τις μεγαλύτερες γέφυρες. Στη διαδρομή αυτή βρίσκεται και η γέφυρα του Αχλαδόκαμπου, μία από τις μεγαλύτερες της χώρας. Η παλιά μεταλλική γέφυρα καταστράφηκε το 1944 από τα υποχωρούντα γερμανικά στρατεύματα και έκτοτε για 26 χρόνια η κυκλοφορία γινόταν από παραλλαγή χάραξης. Το 1970 εγκαινιάστηκε η νέα γέφυρα, τελείως διαφορετική όμως από την παλιά. Φτάνοντας στον πάτο της Κοιλάδας, η γραμμή περνά από τον σταθμό του Αχλαδόκαμπου και συνεχίζει πορεία μέσα στο φαράκι της Ανδρίτσας. Μετά από αρκετή ώρα το τρένο έχει βγει πλέον στον Αργίτικο κάμπο. Μέσα σε αρώματα από πορτοκαλιές, λεμονιές και άλλους καρπούς της Αργολίδας, η αμοξτυχία φτάνει στους Μήλους. Οι Μήλοι κάποτε είχαν μεγάλες εγκαταστάσεις και ήταν κομβικός σταθμός. Πλέον φιλοξενούν τα άψυχα κορμιά των μεταλλικών θηρίων που έτρεχαν κάποτε σε αυτές τις ράγες. Άλλα, γερασμένα, ξεχάστηκαν ως πληρωμή για την ακούραστη υπηρεσία τους. Ενώ άλλα, αδίκως πεταμένα εκεί με αφορμή τον υποτιθέμενο εξυγχρονισμό. Αφήνοντας πίσω τους Μήλους, επόμενος σταθμός του ταξιδιού είναι το Ναύπλιο. Η πρώτη πρωτεύουσα της Ελλάδος και μέρος μεγάλων ιστορικών γεγονότων, όπως όλη η ευρύτερη περιοχή άλλωστε. Κάτω από το Παλαμίδι, το τρένο διασχίζει αργά-αργά την προβλήτα του λιμανιού και φτάνει στο μικρό σταθμό της πόλης. Το ταξίδι μας συνεχίζεται προς την Αθήνα, μέσα από τα πανέμορφα λιβάδια της Αργολίδας. Περνώντας τα Δερβενάκια και βλέποντας ψηλά πάνω στο βουνό το μνημείο του γέρου του Μοριά για την ιστορική μάχη, ο ταξιδιώτης πλέον καταλαβαίνει σιγά-σιγά πως το τρένο φτάνει στην Κόρινθο. Εκεί θα αλλάξει τρένο και από τη μετρική γραμμή θα τρέξει στη νέα κανονικού εύρους προς την πρωτεύουσα. Αν και η γραφικότητα της παλιάς γραμμής χάθηκε, τα τοπία παραμένουν ίδια. Περνώντας τη διόρυγα της Κορίνθου, το τρένο συνεχίζει πλέον γρήγορα το ταξίδι του προς την Αθήνα. Σε πολλά σημεία, η νέα γραμμή συναντάει την παλιά και συνεχίζοντας ακάθεκτη την αφήνει να προσπαθεί να περάσει τα βράχια της κακιάς σκάλας και μέσα από όλες τις πόλεις και τα χωριά. Μετά από λίγη ώρα, το τρένο περνάει από τα πρώτα εργοστάσια στη βιομηχανική ζώνη της Ελευσίνας. Ναυπηγεία, διηλιστήρια, όλα δουλεύουν ατελείωτα για να παράγουν. Η νέα γραμμή πλέον τα περνάει γρήγορα και συνεχίζει την πορεία της περιμετρικά της Ελευσίνας και μέσω του Ασπροπύργου φτάνει στα Ανολιώσια. Επόμενη στάση, Αθήνα. Επιτέλους, μετά από ένα μακρύ ταξίδι, ο επιβάτης φτάνει στην πρωτεύουσα. Η μετρική γραμμή πλέον δεν μπαίνει στην πόλη.
ξυλώθηκε. Έμειναν όμως οι μνήμες και τα βασιλικής κλάσης κτίρια να θυμίζουν έναν άλλον αιώνα, μια άλλη εποχή. Ο σταθμός Πελοποννήσου, αφημένος μόνος του, περικυκλωμένος από τσιμέντο, με μόνη συντροφιά πλέον τους ήχους των τρένων της μεγάλης, όπως λένε, γραμμής. Λίγοι τον ξέρουν, ελάχιστοι τον θυμούνται να λειτουργεί. Η μοναδική αρχιτεκτονική του, η τρούλη του, οι μεγάλες ξύλινες και βαριές μεταλλικές πόρτες του, το ρολόι του που σταμάτησε για πάντα και ένα Αθήνε για να θυμίζει πως ο σιδηρόδρομος πάντα θα είναι ξεχωριστός. Ο επιβάτης έχει πλέον φτάσει στον προορισμό του. Όσοι ταξίδεψαν, ένιωσαν την Πελοποννησιακή γη να τους συντροφεύει και να τους οδηγεί με ασφάλεια στην Ιθάκη τους. Γνώρισαν ανθρώπους που ποτέ δεν είχαν ξαναδεί και ποτέ ίσως να μην ξαναδούν. Έζησαν το ταξίδι. Όσοι πάλι απλά μεταφέρθηκαν, είδαν ένα αργό μέσο μεταφοράς που αγκομαχούσε στις ανηφόρες. Αυτοί απλά θα κατέβουν στην αποβάθρα και θα φύγουν. Και μόνο θα έχουν δώσει, δεν θα έχουν κερδίσει όμως τίποτα. Η ομορφιά και η μοναδικότητα του δικτύου της Πελοποννήσου θέλει πολλές ώρες για να αποδοθεί. Υπάρχουν πολλά μέρη ιδιαίτερου κάλους σε κάθε γωνιά της μεγάλης αυτής περιφέρειας. Εμείς όμως αυτή τη φορά σας ταξιδέψαμε σε ένα μικρό κομμάτι της. Αφήνοντας πίσω το μετρικό δίκτυο, ετοιμαζόμαστε να ξεκινήσουμε ένα ακόμα ταξίδι, σε μεγαλύτερες ράγες προς τα βόρεια. Νύχτα στην Αθήνα, στο σταθμό Λαρίσης, που πήρε το όνομά του από τη γραμμή του Λαρισαϊκού σιδηροδρόμου και στο οποίο τις αποβάθρες έχουν γραφτεί χιλιάδες ιστορίες. Άλλες πικρές, άλλες χαρούμενες. Άλλοι συναντήθηκαν ενώ άλλοι χωρίστηκαν για πάντα. Οι αποβάθρες του πόνου και της ξενιτιάς, που κάποτε η ιστορική ταχεία Ακρόπολης Εξπρές μετέφερε Έλληνες μετανάστες στη φάμπρικα της Γερμανίας. Το ταξίδι του οδηπόρου ξεκινά και αυτό από τις αποβάθρες του σταθμού της Αθήνας. Οι γραμμές γυαλίζουν ενώ το φεγγάρι υψώνεται πάνω από την πόλη. Οι επιβάτες αρκετοί περιμένουν το τρένο να φτάσει για να επιβιβαστούν. Το τελευταίο δρομολόγιο για Θεσσαλονίκη μαζεύει αρκετό κόσμο και γεμίζει κάθε βράδυ. Ισορροπώντας τα δύο σίδερα, μεταφέρει δεκάδες ιστορίες. Ξάφνου, ο προβολέας φαίνεται στο βάθος. Οι δύο μεγάλες μηχανές τραβάνε σιγά σιγά τα 9 βαγόνια στο σταθμό. Αφού η αμαξοστοιχεία σταματήσει, οι επιβάτες αρχίζουν να ανεβαίνουν. Άλλοι πιο χαλαροί καθώς έχουν θέση, ενώ άλλοι βιαστικοί, μήπως και προλάβουν κάποιο σκαλοπάτι για να καθίσουν στο μεταμεσονύχτιο ταξίδι τους. Λίγα λεπτά μετά, ο σταθμάρχης δίνει το σήμα της αναχώρησης και το τρένο ξεκινά. Μέσα στη νύχτα χάνεται στη στροφή του σταθμού, ενώ τα φώτα των παραθύρων του φεγκοβολούν. Το σιδερένιο άλογο καλπάζει μέσα στο σκότος κάτω το φως του φεγγαριού. Μετά από 1,5 ώρα ταξιδιού, φτάνουμε στο σταθμό της Τιθωρέας. Ο μοναχικός επιβάτης, που το συντρόφευαν η ησυχία της νύχτας και τα λιγοστά φώτα της αποβάθρας, ετοιμάζεται να επιβιβαστεί καθώς οι προβολείς της επικεφαλής μηχανής σκίζουν το σκοτάδι. Στο σταθμό, το ανερχόμενο προς Θεσσαλονίκη τρένο θα συναντήσει το ζευγάρι του, το νυχτερινό τρένο που εκτελεί την αντίστροφη διαδρομή. Τα μέταλλα των βαγονιών γυαλίζουν, καθώς αυτό πλησιάζει και σιγά σιγά οι ήχοι της βραδινής υπαίθρου καλύπτονται από το βουητό των μεγάλων κινητήρων των δύο μηχανών. Η συνάντηση δεν διαρκεί πολύ. Αλλάζουν τα πληρώματα μεταξύ τους και τα δύο τρένα φεύγουν. Με πράσινο πορτοκαλί φανάρι, το τρένο που μας ταξίδεψε χάνεται μέσα στο μαύρο ορίζοντα. Πίσω στην αποβάθρα, ο φωτογράφος πλέον μόνος του περιμένει την Ανατολή. Η ερημιά της περιοχής τον γεμίζει και του ξυπνά πολλά συναισθήματα. Οι ράγες, μέσα στο κρύο, γυαλίζουν και μοιάζουν σαν πύρινες λωρίδες. Τα χρώματα του ουρανού αρχίζουν να αλλάζουν. Η μέρα ετοιμάζεται να αρχίσει. Ο ήλιος καυτός υψώνεται πάνω από τη φθιότητα. Στην Τιθωρέα, το φως έδιωξε το σκοτάδι και πλέον όλα διακρίνονται. Ο φωτογράφος είναι πλέον έτοιμος να ξεκινήσει το ταξίδι του. Στη βόρεια άκρη του σταθμού, το κλειδί που δηλώνει το τέλος της διπλής γραμμής. Μια πόρτα προς την ομορφιά της μονής ορεινής γραμμής.
Το τρένο βγαίνει από το σταθμό αργά-αργά και πατώντας σταθερά στις ράγες αρχίζει τη μεγάλη ανάβαση. Αφήνοντας πίσω την Τιθωρέα, το τρένο διασχίζει τα λιβάδια της περιοχής και περνώντας κάτω από το μεγαλοπρεπή Παρνασσό, ανεβαίνει στο βουνό για να φτάσει στην Αμφίκλεια. Αφού ανέβει στο οροπέδιο, περνά την πρώτη γέφυρα, μια όμορφη πέτρινη με 3 τόξα. Δίπλα ακριβώς από τη σημερινή διακρίνονται τα ακρόβαθρα της παλιάς, που ανατινάχθηκε κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το τρένο πιάνει την ευθεία και φτάνει στην Αμφίκλεια. Ιστορικός σταθμός, καθώς το 1943 έγινε ένα μεγάλο και επιτυχημένο σαμποτάζ κατά των κατακτητών, κάτι που οδήγησε στην εκτέλεση 11 κατοίκων. Η Αμφίκλεια γενικότερα κεντρίζει το ενδιαφέρον πολλών φωτογράφων, με ένα πανέμορφο χαλί από λουλούδια στις ακριανές γραμμές, καθώς και τα εγκαταλελειμμένα οχήματα που ξέμειναν εκεί να σκουριάζουν, ξεχασμένα πλέον παρά το έργο που προσέφεραν. Το τρένο περνά το σταθμό και τα 2 του πασάγια. Κάτω από τον Παρνασσό, στα καταπράσινα λιβάδια της περιοχής, η γραμμή συνεχίζει προς τη Λιλέα. Σε αυτό το τμήμα, το τρένο κάνει μια μεγάλη βουτιά μέχρι τον πάτο της Πεδιάδας και τη γέφυρα του ποταμού Κηφισού. Ένα πανέμορφο μέρος βγαλμένο από παραμύθι, μακριά από τους θορύβους και το σύγχρονο κόσμο. Περνώντας τη γέφυρα, το τρένο ανηφορίζει και φτάνει στο σταθμό της Λιλέας. Μετά ξεκινάει μια ακόμη πανέμορφη παιδινή διαδρομή, αυτή που φτάνει μέχρι τον Μπράλο. Με τα πλατάνια του Κηφισού για συντροφιά και τα χιλιάδες λουλούδια στα καταπράσινα χωράφια, το τρένο σκίζει τις θάλασσες των χρωμάτων και των αρωμάτων και συνεχίζει να ανηφορίζει προς τον Μπράλο. Στη διαδρομή αυτή περνά ξανά πάνω από τα ήρεμα νερά του Κηφισού και συνεχίζει στα καταπράσινα τοπία. Ο σταθμός της Γραβιάς, όπως λεγόταν αρχικά, κατασκευάστηκε το 1905 με την ολοκλήρωση της γραμμής από Αθήνα. Θα περνούσαν 2 χρόνια όμως μέχρι να ενωθεί ο Μπράλος με το Λιανοκλάδι. Το τρένο σήμερα περνά γρήγορα τον άλλοτε κομβικό σταθμό και εισέρχεται στο πιο μαγευτικό τμήμα του άξονα. Πλέον ο φωτογράφος ετοιμάζεται να μπει στη ζώνη του παραμυθιού και να ζήσει τη μοναδικότητα και τη διαχρονικότητα αυτής της γραμμής. Το τρένο τώρα μπαίνει στο καταπράσινο δάσος του Μπράλου. Τα βουνά πίσω δεσπόζουν αγέροχα. Δίπλα στο ριάκι που κυλά αργά, μέσα στα λουλούδια και κάτω από τη σκιά των πλατάνων. Ανηφορίζοντας μέσα στο πέρασμα, το τρένο περνάει από σύραγγες, άλλες φυσικές, σχηματισμένες από τα δέντρα που καλύπτουν τη γραμμή, ενώ άλλες ανθρώπινες, κατασκευασμένες όμως έτσι ώστε να μοιάζουν σαν να ήταν πάντα εκεί. Και να, μέσα στα δέντρα η σκοτεινή πύλη. Σαν ανοιχτό στόμα θηρίου, η σύραγγα του Μπράλου στέκει πάνω από έναν αιώνα. Χωμένη μέσα στο δάσος, περιμένει υπομονετικά τον προβολέα της μηχανής να φανεί και να ταράξει την ηρεμία της. Η σύραγγα αυτή ήταν η μεγαλύτερη σε λειτουργία στην Ελλάδα, με μήκος 2 χιλιόμετρων μέχρι το 2003, που κατασκευάστηκε αυτή των τεμπών. Καθώς το τρένο πλησιάζει, ο αέρας βγαίνει ορμητικός έξω, ενώ λίγο μετά και ο σειρμός βγαίνει στο φως. Περνώντας τη σύραγγα αυτή, το τρένο αποκόπτεται τελείως από τον πολιτισμό και χάνεται στα φαράγγια και τις κοιλάδες της Ήττης. Το πρώτο σημείο αναφοράς που συναντάει είναι η διάσημη γέφυρα της Παπαδιάς. Η κοιλαδογέφυρα αυτή, που αρχικά κατασκευάστηκε το 1907, έχει μήκος 350 περίπου μέτρων και είναι από τις μεγαλύτερες της Ελλάδας. Καταστράφηκε το 1944 στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ξανακατασκευάστηκε με τη βοήθεια των ΗΠΑ το 1947. Ένα φανταστικό μέρος, χαμηλά κάτω από το Όρο City, κοντά στο χωριό Σκαμνός. Περικυκλωμένη από την άγρια βλάστηση της περιοχής, η γέφυρα πλέον έχει γίνει μέρος του τοπίου. Τα σημεία για φωτογραφίες πολλά, άλλα από τον πάτο της κοιλάδας δίπλα στο ποτάμι, άλλα από ψηλά, ενώ άλλα από το επίπεδο της γραμμής.
Οι αμαξοστοιχίες περνούν σχετικά αργά από τη γέφυρα, ισορροπούν στο κενό και δίνουν στον επιβάτη την αίσθηση ότι πετάει. Συνεχίζοντας την πορεία μας παράλληλα με το τρένο, φτάνουμε αμέσως στο ελευθεροχώρι. Ο ξεχωριστός και εξαιρετικά σπάνιος υδατόπυργός του μας υποδέχεται. Ο σταθμός απλός αλλά σημαντικός, καθώς εδώ συναντιούνται πολλές φορές οι αμαξοστοιχίες. Περνώντας το ελευθεροχώρι, η γραμμή μπαίνει σε ένα από τα πιο άγρια και επικίνδυνα περάσματα της περιοχής, στο φαράγγι του Ασοπού. Μέσα από πολλά μικρά τούνελ, το τρένο γλύφει τους απότομους γκρεμούς του βουνού. Ένα από τα σημαντικότερα μέρη της διαδρομής είναι η γέφυρα του Ασοπού. Η παλιά γέφυρα περνούσε πιο έξω από τη σημερινή. Ανατινάχθηκε το 1943 και στα συντρίμμια της θαύτηκαν η πανέμορφη και σπάνια αρχιτεκτονική της. Τα μόνα που έμειναν να τη θυμίζουν είναι τα φυλάκια, η παλιά σύραγγα και μια αναμνηστική πλάγα στα γερμανικά, τοποθετημένη εκεί από τους Ναζί. Το φαράγγι απότομο και τραχή πέφτει μέχρι το αγριεμένο ποτάμι που κυλάει από ψηλά. Τα τρένα σήμερα περνούν από τη νέα χάραξη και τη μεταπολεμική γέφυρα, η οποία κατασκευάστηκε από τα τιμημένα χέρια των Ελλήνων εργατών που μόχθησαν για να αναστηλώσουν τη χώρα αμέσως μετά τον πόλεμο. Αφήνοντας πίσω τη γέφυρα, συνεχίζουμε προς το σταθμό του Ασοπού. Στο δρόμο, ένα διαλυμένο βαγόνι και ένα εικονοστάσι για να φυλάει τους σιδηροδρομικούς. Εκεί είναι η γέφυρα της Μανδρίτσας. Μια μικρή σχετικά γέφυρα, ωστόσο αρκετά γνωστή, μετά από ένα μεγάλο εκτροχιασμό το 2013. Το απομεινάρι του λόγου που έγινε ο εκτροχιασμός, σαν λάβαρο τοποθετήθηκε κοντά στο σημείο από τους σιδηροδρομικούς, σαν να θέλουν να ξορκίσουν το κακό. Το τρένο, αργά, περνάει πάνω από τη γέφυρα και φεύγει. Χάνεται στα δάση της Ήττης. Μόλις 1 χιλιόμετρο μετά τη Μανδρίτσα, ο σταθμός του Ασοπού. Χωμένος κάτω από δέντρα και χαμηλότερα από τη γραμμή, περιμένει κάποιο τρένο να περάσει. Για μια στιγμή να νιώσει πως έχει παρέα. Μάταια βέβαια, καθώς πάλι μετά από λίγο θα είναι μόνος και ξεχασμένος. Το τρένο περνάει και μετά το σταθμό εισέρχεται στο πιο θεαματικό τμήμα της διαδρομής του φαραγγιού. Ένα μέρος που απλά κόβει την ανάσα και του φωτογράφου αλλά και του επιβάτη. Το στενότερο σημείο του φαραγγιού του ποταμού Ασοπού. Πάνω, 200 μέτρα από το ποτάμι, το ανθρώπινο στοιχείο έχει γίνει ένα με το περιβάλλον. Το τρένο βγαίνει από τη μεγάλη σύραγγα κάτω από τους βραχώδεις γκρεμούς της περιοχής και αρχίζει να διασχίζει τα απόκρημνα στενά περάσματα. Η πρώτη μεγάλη πεντάτοξη πέτρινη γέφυρα, κατασκευασμένη τις αρχές του 20ου αιώνα, βοηθάει τις αμαξοστοιχίες να περάσουν αυτό το μεγάλο φυσικό εμπόδιο. Σύμφωνα με κάποιους ιστορικούς, από αυτά τα μονοπάτια, ο εφιάλτης οδήγησε τα επίλεκτα σώματα του Περσικού στρατού πίσω από τους Σπαρτιάτες του Λεωνίδα που υπερασπίζονταν τις Θερμοπύλες. Δίπλα στη γέφυρα δεσπόζουν τα κτίσματα του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Παλιά πολυβολία, μέσα στα οποία στάθηκαν και πολέμησαν δεκάδες άνθρωποι. Από τα μικρά παράθυρα, ο φωτογράφος ρίχνει κλεφτές ματιές στη γέφυρα. Έξω, ο παρατηρητής θαυμάζει τα μεγάλα τεχνικά έργα, σύραγγα και γέφυρα ένα, πάνω στον κάθετο βράχο. Νιώθει τόσο μικρός και ουσιαστικά είναι μέσα στο μεγαλειώδες αυτό δημιούργημα της φύσης. Αν και αυτά τα τοπία δύσκολα τα αποχωρίζεσαι, πρέπει να προχωρήσεις, όπως και στη ζωή άλλωστε. Μετά το φαράγγι του Ασοπού, το τρένο βγαίνει στο επίσης πανέμορφο πέρασμα της Τραχίνας. Το ξεχωριστό του μέρους αυτού είναι το ότι η γραμμή ουσιαστικά πετάει πάνω από τον κάμπο του Σπερχιού. Το βουνό είναι κάθετο προς το έδαφος και η γραμμή έχει λίγο χώρο δίπλα στον γκρεμό, με αποτέλεσμα να δίνει την εντύπωση στον επιβάτη ότι βρίσκεται σε αεροπλάνο. Το πιο ξεχωριστό σημείο του περάσματος είναι η γέφυρα του Καταράκτη, η οποία πήρε το όνομά της από τον τεράστιο σε ύψος καταράκτη που τρέχει πάνω στα βράχια. Οι υποδομές των αρχών του 20ου αιώνα στέκουν στιβαρές πάνω από τον γκρεμό και με την προστασία της Παναγίας, στην οποία είναι αφιερωμένο το μοναστήρι δίπλα στη γραμμή, οδηγούν το τρένο με ασφάλεια. Δεν είναι τυχαίο πως ποτέ, παρά κάποιους εκτροχιασμούς, δεν έχει υπάρξει ούτε τραυματισμός επιβάτη, καθώς το τρένο έμεινε στον ελάχιστο χώρο που έχει πάνω στον γκρεμό. Εκτός της μορφολογίας, και το φως του ήλιου παίζει περίεργα παιχνίδια,
καθώς χτυπάει όλο το πέρασμα μόνο για 2 εβδομάδες το χρόνο και αυτό συμβαίνει μόνο το καλοκαίρι. Γενικότερα η Τραχίνα έχει αυτή την άγρια ελληνική ομορφιά με τα σμιλευμένα από τους ανέμους βράχια και τα λιγοστά δέντρα που φυτρώνουν. Το τρένο κατηφορίζει προς την Αρπίνη, περνώντας από την ομώνυμη γέφυρα με την ύτη να δεσπόζει πίσω της. Το πανέμορφο βουνό γεμίζει το πλάνο του φωτογράφου καθώς το τρένο χάνεται στη βλάστηση. Επόμενος, ο Γοργοπόταμος. Στα τελευταία 10 χιλιόμετρα μέχρι το Λιανοκλάδι βρίσκεται η μεγάλη και ιστορική γέφυρα. Η πιο γνωστή ίσως της Ελλάδας λόγω του ρόλου που έπαιξε κατά τα χρόνια της Εθνικής Αντίστασης. Το ποτάμι κυλάει αγριεμένο στη βάση της, ενώ η ωραία μελωδία του συντροφεύει τον επισκέπτη. Τα τρένα διασχίζουν τη μεγάλη καμπύλη της γέφυρας αργά, ενώ ο μεταλλικός ήχος των γραμμών δένει με τη μελωδία του ποταμού. Χαμηλά, δίπλα στο ποτάμι, ο παλιός νερόμυλος, που έπαιξε σημαντικό ρόλο τη νύχτα της ανατείναξης. Η μικρή σύραγγα πριν τη γέφυρα υποδέχεται τις αμαξοστοιχίες, ενώ αυτές κατηφορίζουν από την Αρπίνη. Η φύση έχει αγκαλιάσει κάθε γωνιά της γραμμής. Η γέφυρα έχει συνηθίσει πλέον τις φωτογραφίσεις από τους δεκάδες τουρίστες που την επισκέπτονται. Όταν είναι στις σκαλές της, καθαρίζει τον ορίζοντα για να φανεί η πόλη της Λαμίας που απλώνεται στους πρόποδες της Όθριος. Αφήνουμε όμως την όμορφη και μεγαλοπρεπή γέφυρα και περνώντας πάνω από το χωριό του Γοργοποτάμου, προσγειωνόμαστε ξανά στην πεδιάδα του Σπερχιού ποταμού. Το τρένο πλέον τρέχει στη μεγάλη ευθεία και πριν περάσουν μερικά λεπτά, ο μηχανοδηγός ζητάει γραμμή από το σταθμάρχη του Λιανοκλαδίου. Αυτός του δίνει ελεύθερη είσοδο και βγαίνει για να το υποδεχθεί. Το τρένο στρίβει και μπαίνει στο σταθμό. Οι επιβάτες πολλοί συνοστίζονται στην άκρη της αποβάθρας για να επιβιβαστούν γρήγορα. Το τρένο φτάνει και σταματάει. Αφού ολοκληρωθεί η όλη διαδικασία, οι πόρτες κλείνουν και ο σταθμάρχης δίνει το σήμα της αναχώρησης. Καλό ταξίδι, μάστορα, η ευχή που ακούγεται από τον ασύρματο. Και το τρένο ξεκινά και χάνεται μέσα στην αντιλιά της Περχιάδας, καλπάζοντας σαν άγριο άλογο προς το βορρά.